όλα αυτά καλή γεύση. Για μένα ναι. Ευχαριστώ. Και συμφωνώ. Ήταν λίγο στεγνό. Εσείς? Οκ, το κρέας ήταν λίγο στεγνό. Αυτό δεν μπορεί να το παραβλέψει κανείς. Ήρθες όμως από την Αμερική, μας παρουσίασες κάτι αξιόλογο και βλέπουμε ότι έχεις πραγματικό όνειρο. Εγώ βλέπω ότι έχεις πραγματικό όνειρο. Και αυτό για μένα σημαίνει πολλά. Τι νομίζατε? Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Το ωραιότερο κουσκούς που έχω δοκιμάσει τελευταία. Για την μπριζόλα σου, εντάξει. Είναι θέμα χρόνου, είναι θέμα φωτιάς. Αυτό το βελτιώνεις και το διορθώνεις. Για τη σάλτσα σου, ναι, θα έπρεπε να την έχεις κάνει. Εμένα όμως μου άρεσε. Δεν έχω ξανακάνει σάλτσα έτσι, να σας πω την αλήθεια, αλλά τώρα που μου το είπατε, αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένη. Γι' αυτό θα είμαστε στους 50 παρέα, για να δούμε και τα υπόλοιπα. Θέλω να πάρεις το ίδιο. Περισσότερη μουσική, αγαπημένες επιτυχίες. Ακούτε το ραδιόφωνο που παίζει πάντα τα καλύτερα. 89,8 Δρόμος FM. Η καλύτερη ελληνική μουσική στην πόλη. Σαββάτο βράδυ και στα χέρια το τηλέφωνο. Ψάχνω ένα φίλο για να βγω. Θέλω να πιω, θέλω να πιω, θέλω να σπάσω. Με 1000 τρόπους πάλι θα σε ξεπεράσω. Για μένα χωρίς εσένα άλλη ψάξω όλα αυτά. Από Δευτέρα θα πάψω να καπνίζω. Θα σταματήσω να πίνω και να βρίζω. Σημαντικό μέχρι και τις μεγαλύτερες. Άμεσα, υπεύθυνα και οικονομικά. Air Service DI 6986 6585 79. Και μην ξεχνάτε, κάντε σήμερα το σέρβις του κλιματιστικού σας με 20 μόνο ευρώ. Air Service DI 6986 6585 79. Είναι κάτι δικό μου, καθαρά. Eternally. Ο Σπούτνικ. Φυσικά και ήρθα. Αυτοί που παίζουν
Είναι εκπληκτικό. Το μόνο που έχετε να κάνετε... Βγήκα ένα στυράκι. Κύριε Βαγγελοδήμου. Εφαρμοστικό νομοσχέδιο. Το καρκίνο του παχαίου σεντέρου είναι ένας συχνός... Και μόνο Ο καθένας δημιουργεί. Υπάρχει πρόβλημα, έτσι. Πριν να προσκόνουμε την τιμή του προϊόντος. Μέσα στην ενέργεια. Μέσα στην κίνηση. Μέσα σε κάθε νέο ρεύμα. Γερμανός και είσαι μέσα.